Τα ρομπότ της Gigabyte έβαλαν πολύ θερμαγώγημη πάστα σε κάποιες από τις κάρτες γραφικών της. Και αυτό ήταν το σημαντικότερο νέο που έχω να πω. Μου το είπε και η Gigabyte. Είναι άδικο όμως να μιλάμε για τη γέλη της Gigabyte και να την αποκαλούμε απλώς πάστα. Η αληθή. Παρά τον marketing όρο που χρησιμοποιούν οι μέτρ της εταιρείας από την Ταϊβάν, η πιο ρευστή αυτή θερμαγώγημη γέλη είναι αρκετά αποδοτική σε σχέση με παλαιότερους τύπους. Είναι server grade αφού. Ωστόσο υπάρχει πάντα ο κίνδυνος αυτή να ξεχυλήσει από τα πλαϊνά των εξαρτημάτων που ψύχει. Προσοχή, Αυτό βέβαια δεν ήταν κατά ανάγκη μεγάλο πρόβλημα. Η Gigabyte μας λέει άλλωστε ότι η γέλη δεν είναι ηλεκτρικά αργόγημη, οπότε το να τρέξει σε κάποια SMD αντίσταση δεν είναι και κάτι. Μέχρι που αρκετοί άρχισαν να παρατηρούν το φαινόμενο στο ίντερνετ και να μας τις δείχνουν, τις κάρτες τους. Μέχρι και το ότι υπάρχει διαφορά στη σύσταση της γέλης από το λανσάρισμα των 5080 π.χ. και στην πρόσφατη RTX 5050. Αλλά μισό λεπτό, είναι όντως τόσο μεγάλο πρόβλημα? Το φαινόμενο ήταν ιδιαίτερα εμφανές σε κατόχους GPU που τις έχουν όρθιες, με risers και όχι κάθετα στη μετρική, και κυρίως τις RTX 50 series αλλά και μερικές RX 9070. Όχι, η 3070 σου δεν έχει θέμα. Το περίσσιο θερμαγώγημο υλικό μπορεί να οδηγήσει σε ένα πολύ βασικό πρόβλημα. Το αισθητικό. Και αυτό είναι σίγουρα κάτι που δεν θέλει κανένας ενθουσιώδης χρήστης, ούτε στον εχθρό μας. Σε αντίθεση με τις φλογερές RTX 50 που πέθαιναν ούτως ή άλλως από τον power connector που έλειωνε, καμία δεν έχει παραδώσει το πνεύμα της από την επιπλέον θερμαγώγημη που άρχισε να ξεχυλίζει από τις άκρες των ολοκληρωμένων. Τουλάχιστον κανένας από αυτούς που έχουν το πρόβλημα δεν μας είπε κάτι. Για το θέμα έγιναν έρευνες, γράφτηκαν πολλές παράγραφοι και όλες κατέληξαν στο εξής: υπερβολική πάστα στα VRM και τις DRAM. Η Gigabyte αναγνώρισε το πρόβλημα και ανέφερε πως αυτό υπάρχει σε λίγες κάρτες της αρχικής παραγωγής, δηλαδή στις αρχές του έτους. Στην Ελλάδα μαθαίνω ότι we don't do that here, οπότε μέσα στην ατυχία μας είμαστε και τυχεροί. Η Gigabyte ευτυχώς δέχεται RMA για αυτό τον λόγο και πιστέψτε μας, για την ώρα τα περιστατικά είναι κάμποσα. Οπότε το λύσαμε. Πριν σας αφήσω στην ησυχία σας όμως, ας δούμε πώς λειτουργεί μια τυπική θερμαγώγημη πάστα για να καταλάβετε κι εσείς πώς να χειριστείτε μια αντίστοιχη κατάσταση. Φανταστείτε δύο επιφάνειες, ένα chip στη GPU και το μέταλλο του cooler. Από μόνα τους αυτά τα δύο δεν εφάπτονται άψογα γιατί οι ατέλειες της κάθε επιφάνειας αφήνουν μικροσκοπικά κενά που γεμίζουν μόνο με αέρα. Σαν προεκλογική εκστρατεία ένα πράγμα. Και εάν παρακολουθούσατε στη φυσική, ξέρετε ότι ο αέρας είναι σε μεγάλο βαθμό μονοτής. Οπότε θέλουμε κάτι προκειμένου να μεταφέρουμε τη θερμότητα από την πλευρά του chip στην πλευρά της ψύκτρας. Από το σημείο Α στο σημείο Β. Η θερμαγώγημη πάστα είναι ένα υλικό, συνήθως μη αγώγημο, που γεμίζει αυτά τα μικροσκοπικά κενά και βελτιώνει τη μεταφορά θερμότητας. Όσο πιο ρευστή είναι η πάστα, τόσο καλύτερη θεωρητικά είναι και η πλήρωση αυτών των κενών, αλλά ταυτόχρονα είναι πιο πιθανό να αρχίσει να τρέχει, ειδικά με τις αλλαγές στη θερμοκρασία. Η γέλη της Gigabyte θερμαίνεται και είναι όντως πιο ρευστή και έτσι μπορεί να χωθεί πιο εύκολα στα κενά μεταξύ των μετάλλων πιο αποδοτικά. Σε καμία περίπτωση όμως δεν είναι σαν τη liquid metal. Η liquid metal είναι ακόμα πιο ρευστή, με εξαιρετικές επιδόσεις, φανταστείτε θερμοκρασίες κατά 5 με 10 βαθμούς Κελσίου χαμηλότερες, αλλά είναι πολύ πιο επικίνδυνη αφού μπορεί να διαβρώσει τα αλουμίνια ή να δημιουργήσει βραχικυκλώματα αν ξεφύγει στην πλακέτα, μιας και είναι ηλεκτρικά αγώγημη και συνήθως ακυρώνει και την εγγύηση του προϊόντος. Αντίθετα, το gel της Gigabyte έρχεται σαν μια μίξη υδαρούς και στερεάς κατάστασης και κάνει τη δουλειά της με ασφάλεια τόσο σε χαλκό όσο και σε αλουμίνιο, χωρίς να τα διαβρώνει. Αλλά παραμένει πιο σταθερή από το liquid metal επάνω στα chip, ακόμα και όταν ζεσταίνεται. Είπαμε πως κατά την Gigabyte η ύπαρξη περίσσιας γέλης είναι καθαρά αισθητικό θέμα. Αλλά εάν αρχίσει να ρέει και να γελάει μαζί σας, τότε μπορούμε να κάνουμε δύο πράγματα. Αρχικά, ελέγξτε την εγγύηση. Εάν η κάρτα σας είναι ακόμα εντός εγγύησης, το πιο έξυπνο είναι να την επιστρέψετε χωρίς να πάρετε κάποιο επιπλέον ρίσκο. Δεύτερον, είναι να αντικαταστήσετε την πάστα, δηλαδή να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας, ανοίγοντας την κάρτα και καθαρίζοντας επιμελώς το PCB με ισοπροπυλική αλκοόλ, τόσο το chip όσο και την ψύκτρα. Έπειτα θα βάλετε μια πάστα τύπου PTM7950 ή κάποια άλλη αξιόλογη της αγοράς, όπως την MX4 για παράδειγμα. Σημειώνουμε ότι η γέλη της Gigabyte δεν βρίσκεται στον πυρήνα της GPU,
παρά μόνο στις μνήμες και τα VRM των καρτών. Γενικότερα, το θέμα αυτό έγινε θέμα μετά από τις αναφορές χρηστών και δεκάδες αναλύσεις που ίσως και να μην είχαν νόημα, αλλά βοήθησαν στην ενημέρωση του κόσμου, όπως κάνει και αυτό το βίντεο. Σίγουρα πάντως η Gigabyte θα μπορούσε να είχε κάνει καλύτερη δουλειά στο να προλάβει το πρόβλημα πριν κυκλοφορήσουν οι κάρτες στην αγορά. Τώρα για τη δική σας, ρίξτε μια ματιά στο case και ελπίζουμε να είναι ok. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Άσε ένα like, γράψε τη δική σου αντίστοιχη εμπειρία και σκέψου το subscribe εάν σ' αρέσουν τα βίντεο. Μέχρι το επόμενο, να περνάτε καλά.